Ωραία. Θέλουμε λοιπόν να αγοράσουμε μια Honda. Ψάχνουμε Honda στο Google. Κατεβαίνουμε hondamotorcycles.gr. Εντάξει, στο ελληνικό θα πούμε. Δεν πρέπει να ξέρουμε και αγγλικά για να αγοράσουμε ένα παπί, μια μοτοσυκλέτα, έτσι δεν είναι. Loading, το είδαμε. Και τώρα λοιπόν έχουμε Honda Sales, Super Prices Now. Οκ. Δηλαδή εδώ κάτι σου λέει και από κάτω σου λέει μάθετε περισσότερα στα ελληνικά. Το site είναι honda-motorcycles.gr. Πολύ καλές αρχικές εντυπώσεις. Εδώ, του έκανε κολοδάχτυλο. Δεν ξέρω αν το είδαμε αυτό. Θα το ξαναδείξει τώρα γιατί τελειώνει πολύ γρήγορα, το ξαναπέζει. Πάρ' του έκανε κολοδάχτυλο ή κάτι τέλος πάντων σαν να τον σκότωσε. Εδώ παίζουν διάφορα κλιπάκια. Εντάξει, έχουμε και αυτό το ρετρό το στυλάκι γιατί είναι πολύ ρετρό το PCX. Και τώρα ψάχνουμε να αγοράσουμε μια μηχανή. Ας κοιτάξουμε λίγο το μενού. Ας τα πάρουμε ανάποδα. Από κάτω έχει 4 μηχανάκια. Το Africa Twin, το Παπί, το Scooter και το Monkey. Γιατί αυτά μάλλον φιλοδοξούν να γίνουν τα best seller ή είναι ήδη. Εδώ γυρίζουν διάφορα πράγματα. Εγώ ζαλίζομαι προσωπικά και κάθε εικονίτσα έχει και ένα κουμπί μάθετε περισσότερα. Το πατάς, σε πάει. Εγώ δεν θα ήθελα να μάθω γιατί τσακώνονται αυτοί οι δύο τύποι. Αλλά τέλος πάντων. Πάμε εδώ στο μενού αυτό. Έχει συνεργάτες. Δίκτυο. Αυτό είναι μάλλον για ίντερνετ. Εδώ έχει όμιλος επιχειρήσεων Σαρακάκη. Γιατί μπορεί να θες να γνωρίσεις τον άνθρωπο Σαρακάκη. Εφόσον θες να αγοράσεις ένα παπί, να ξέρεις ποιος είναι πίσω από το παπί. Εδώ έχει πολιτική προσωπικών δεδομένων. Εδώ ανοίγει με κανονικό label. Με το μαύρο label το κανονικό. Εδώ δεν σου ανοίγει έτσι. Σου ανοίγει με ένα label του browser. Το έχουν αφήσει έτσι. Γιατί μπορεί να θες να μάθεις πολιτική προσωπικών δεδομένων. Και εδώ έχει πολιτική cookies. Βέβαια. Μπαίνω εγώ να αγοράσω ένα παπί. Να μην ξέρω τι πολιτική έχουν στα cookies τους. Αυτοί. Ποιοι είναι αυτοί με τα cookies. Είναι καλά τα cookies. Είναι soft ή μαλακά ή σκληρά. Τι είναι αυτά. Και μετά έχει η ασφάλεια. Εδώ είμαι πολύ περίεργος. Θα μπω. Ανοίγει ένα άλλο site. Η ασφάλεια GR. Αμφιβάλλω είναι της Honda αυτό. Λόγω τιμή σου λέει. Πάρε και κατάλαβε. Εδώ λοιπόν είναι αν θες να ασφαλίσεις αυτό που σκοπεύεις να πάρεις και μάλιστα αυτός δεν ξέρει τι θα πάρεις. Μπορεί να πάρεις σπίτι ή μπορεί να θες να ασφαλίσεις τη ζωή σου που έδειχνε πριν γιατί εντάξει, μηχανόβιος είσαι μαλάκα. Δεν μασάμε κουτόχορτο. Ωραία. Ας το κλείσουμε αυτό. Πάμε πίσω. Εδώ σου λέει ότι είναι συνεργάτης με το Σαρακάκι ο άνθρωπος. Μην είσαι κουτός. Το έχει φτιάξει ο Απόλλωνα μπορεί να το έχει φτιάξει ο ίδιος το site το άλλο. Γυρνάμε πίσω εδώ μοτοσυκλέτες. Τελικά πού θα βρούμε μοτοσυκλέτες. Μήπως εδώ. Honda Moto Brochure. Ανοίγουμε αυτό. Ανοίγει άλλο ένα κομματάκι μέσα στο site. Το οποίο όμως δεν είναι ασφαλές. Δεν είναι ασφαλές αυτό το line-up. Γιατί μάλλον τσιγκουνεύτηκαν και δεν πλήρωσαν το πιστοποιητικό. Ωραία. Συμπλήρωσε την παρακάτω φόρμα και θα λάβεις στο email σου το έντυπο. Τι μηχανές έχουμε να σου πουλήσουμε. Εδώ είναι μια πολύ φιλική φόρμα στο μάτι. Συμφωνώ, δεν συμφωνώ. Έχει ψηλά γράμματα άφθονα να διαβάσεις. Ένα μεγάλο κόκκινο κουμπί υποβολή. Ωραία. Και έτσι σου στέλνουν στο mail το manual. Εγώ ακόμα δεν έχω βρει εδώ. Πού είναι. Honda είναι κουμπί. Εδώ έχει κουμπί. Για να το πατήσω. Μισό λεπτάκι. Index. Load in. Που δεν ξέρω τι πάει να πει. Όχι, εδώ ήμουν. Άκυρο μαλαγία. Ωραία. Εδώ λέει Start your engines. Εντάξει, τώρα αυτό μπορεί κάτι μου λέει, μπορεί να μην μου λέει. Αλλά όταν βάλω το ποντίκι πάνω, στα ελληνικά, εξερευνήστε τη Honda. Ναι ρε μάγκα, θέλω να εξερευνήσω. Έχει τα μοντέλα, προσφορές, αξεσουάρ. Μπορεί να θες μια Κράποβιτς. Μηχανή δεν έχουμε δει ακόμα. Έχει αρχείο, τι γινότανε παλιά. Εντάξει, έχει ένα Power of Dreams έτσι ενιγματικό. Για να το πατήσω αυτό, με ντεγκάρι λίγο. Αυτός είναι ο Honda ας πούμε. Πώς τον λέγανε, Χαναμούκι. Κάτι τέτοιο. Εδώ έχει τεχνολογία γιατί θες να ξέρεις ότι παίρνω ένα παπί. Έχουν φτιάξει ρομπότ αυτοί. Ξέρουν τι τους γίνεται. Έχει και να πάρεις φουσκωτό. Πολλά. Ωραία, ας το κλείσω αυτό. Τι έγινε. Το χάσα. Πάλι από την αρχή έπρεπε να πατήσω πίσω. Γιατί το κλείνεις. Ορίστε. Ήσουν εδώ. Έχει κουμπί πίσω μαλάκα. Πάτα το πίσω να πας εκεί που ήσουνα. Καραγκιός Μπερντέ. Ωραία. Βρήκαμε λοιπόν πού είναι οι μηχανές.
Ωραία. Θυμίζω ήμουνα στο Honda Motorcycles. Ωραία. Τώρα αρχίζω και βρίσκω μηχανές. Έχουν περάσει 5 λεπτά. Μέχρι 15 θα είναι το βίντεο γιατί είναι το τσάμπα μετά το COVID.